Για σας παιδιά, ανακοινώνεται με βαθιά λύπη ότι πέθανε ο Βασίλης Καράς. Νοσηλευόταν, λόγω κορονοϊού, στο Διαβαλκανικό Νοσοκομείο, στη Θεσσαλονίκη. Πέθανε ο αγαπημένος λαϊκός τραγουδιστής, Βασίλης Καράς, σε ηλικία 70 ετών λίγο μετά τις 5 το απόγευμα της Κυριακής 24 Δεκεμβρίου, καθώς το τελευταίο διάστημα αντιμετώπιζε σοβαρό πρόβλημα υγείας. Σύμφωνα με πληροφορίες, έδινε μεγάλη μάχη με τον καρκίνο και νοσηλευόταν στο Διαβαλκανικό Νοσοκομείο, στη Θεσσαλονίκη. Ο τραγουδιστής από τη Θεσσαλονίκη, με την ιδιαίτερη βραχνάδα στη φωνή και τις πολλές και μεγάλες επιτυχίες, κατάφερε να αφήσει ανεξίτηλο το στίγμα του στο λαϊκό τραγούδι. Ήταν ένας ερμηνευτής με δική του ταυτότητα και χαρακτήρα που ξεχώρισε από την πρώτη στιγμή της καλλιτεχνικής του διαδρομής και δεν υπήρχε περίπτωση να τον μπερδέψει κάποιος με οποιοδήποτε άλλον καλλιτέχνη. Ωστόσο, υπήρξε και ικανότατος δημιουργός. Πολλές από τις δικές του επιτυχίες φέρουν την υπογραφή του είτε στο στίχο, είτε στη μουσική, ενίοτε και στα δύο σκέλη, ενώ και άλλοι ερμηνευτές τραγούδισαν κομμάτια του και ορισμένοι μάλιστα αναδείχθηκαν μέσα από αυτά. Όταν τα χρόνια σου περάσουν, όπως παλιά, βρέχει στη Θεσσαλονίκη είναι μόνο μερικά από τα τραγούδια που έγραψε ο ίδιος και έγιναν μεγάλες επιτυχίες. Ο Βασίλης Καράς κατόρθωσε να βρίσκεται στην πρώτη γραμμή της διασκέδασης για περισσότερα από 30 χρόνια, χαρίζοντας στους αμέτρητους θαυμαστές του μεγάλες συγκινήσεις. Τα τραγούδια του «Νύχτα ξελογιάστρα», «Λέγε ό,τι θες», «Απ' το βορρά μέχρι το νότο», «Μη έχεις κάνει αλήτη», «Τηλεφώνησε» μου έγιναν μεγάλες επιτυχίες, καθώς μιλούσαν στις καρδιές των θαυμαστών του και κάνοντάς τον ιδιαίτερα αγαπητό και δημοφιλή. Ο Βασίλης Καράς, πραγματικό όνομα Βασίλειος Κεσογλίδης, γεννήθηκε στις 12 Νοεμβρίου 1953 στο Κοκκινοχώρι Καβάλας. Είχε δύο αδέρφια, τον Δαμιανό και την Αναστασία. Όταν ήταν 10 χρόνων πήγε με την οικογένεια του στη Θεσσαλονίκη. Το 1969, σε ηλικία 16 ετών, έκανε την πρώτη του μουσική εμφάνιση στο νυχτερινό κέντρο πρόσφυγας στον Εύωσμο Θεσσαλονίκης. Παράλληλα, εργαζόταν ως μηχανικός αυτοκινήτων, τη δεύτερη μεγάλη του αγάπη μετά το τραγούδι. Επίσης, είχε εργαστεί στο μηχανοστάσιο του ΟΣΕ στη Θεσσαλονίκη, γεγονός που αποτυπώνεται στο τραγούδι του «Εγώ αγάπη μου, εγώ».